Αγαπητοί μας φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην εκδήλωση του Συλλόγου Εθελοντών Θριασίου Παιδείου στη θεατρική ομάδα, στο θεατρικό μας έργο. Μου έχουν γράψει κάποια λόγια εδώ να σας πω σήμερα. Δεν είναι πολλά, μόνο 37 σελίδες. Αλλά πριν πω αυτά τα λίγα που μου έχουν γράψει όντως, μισή σελίδα, ήθελα να πω κάτι μέσα από την καρδιά μου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και την διαχρονική βοήθειά σας στο Σύλλογο Εθελοντών Θριασίου Παιδείου. Είναι καταπληκτική αυτή η εικόνα που βλέπω από εδώ πάνω σήμερα. Θα ήθελα να ανεβείτε να τη δείτε κι εσείς. Ένα θέατρο γεμάτο. Τι σημαίνει αυτό? Αφενός ότι ο Σύλλογος Εθελοντών κάνει κάτι καλά, παρουσιάζει πράγματα όμορφα, ωραία που έχουν απήξει στην πόλη. Αφετέρου ότι η πόλη αναγνωρίζει αυτή την προσπάθεια του Συλλόγου και γι' αυτό είναι πάντα συμμαχός και κοντά της. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, πραγματικά μέσα από την καρδιά μου αυτό και πέρα από τα χαρτιά τη γράφουν εδώ. Να πω λίγο τα τυπικά στην αρχή και συγγνώμη, αλλά πρέπει να τα πούμε αυτά. Εξυπακούεται ότι τα κινητά τα βάζουμε σε λειτουργία πτήσης, γιατί αν ακούσω κινητό να χτυπάει θα το κάνω εγώ να κάνει πτήση. Τα βάζουμε λοιπόν στη σίγαση, σε παρακαλώ. Και να μην ξεχνάμε ότι σε περίπτωση κούφια η ώρα γίνει οτιδήποτε, πρέπει να τα πούμε αυτά. Έξοδο κινδύνου είναι μία πίσω αριστερά σας, πίσω δεξιά, μία εδώ μπροστά και μία άλλη εδώ. Εντάξει και τα κοινωνικά της υπόθεσης. Απόψε έχουμε την χαρά γιατί βλέπουμε αγαπημένο μας και χαρούμενα πρόσωπα, αλλά και γιατί θα μοιραστούμε μαζί σας την προσπάθειά μας. Επιτρέψτε μου να καλωσορίσω τους κυρίους και κυρίες. Εκ μέρους της κυβέρνησης και του Αντιπροέδρου της Βουλής του κ. Μπούρα, ο οποίος λείπει στο εξωτερικό και μας έστειλε τις ευχές του, έχει έρθει ο κ. Καραβασίλης Γεώργιος, διευθυντής του πολιτικού γραφείου του κ. Μπούρα. Είναι κοντά μας ο Περιφερειακός Σύμβουλος και πρώην Δήμαρχος Ελευσίνας, ο κ. Τσουκαλάς ο Γιώργος. Να πω ότι τον Δήμαρχο τον εκπροσωπεί η κυρία Τίνα Τριλίκη, με διπλή ιδιότητα, είναι και το Σύλλογο Πελοποννησίων, αλλά και εκπροσωπεί και τον Δήμαρχο της Ελευσίνας μας. Είναι παρόν ο κύριος Παπάς Λεωνίδας, Δημοτικός Σύμβουλος, ο κύριος Γιαννίκος Γιάννης, ο κύριος Χριστάκης Χρήστος, ο κύριος Παπαγιάνναρος Δημήτρης, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκ μέρους από το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας της Περιφερειακής Διοίκησης Αττικής, η κυρία Σκεμπέ Βασιλεία, ο κύριος Φαρμάκης Ταξιάρχης, εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ Ελευσίνας, η κυρία Οικονόμου Δέσποινα, εκπρόσωπος του Συλλόγου Μικρασιατών Ελευσίνας, ο κύριος Μαλαχιάς Κωνσταντίνος από τη Χιακή Ένωση Ελευσίνας, η κυρία Σοφία Κοσμίδη Παντελίδη από τους Πόντιους του Σύλλογου Ποντίων Ελευσίνας, η κυρία Σπυριδούλα Τράγκα Παναγοπούλου από το Σύλλογο Γυναικών Μαγούλας, η κυρία Σκόρδα Δήμητρα από το Σύλλογο Γυναικών Σκούρτα Βιωτίας. Είναι κοντά μας και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ ο κύριος Άκης Καλόξυλος, δημοσιογράφος της πόλης μας, γνωστός σε όλους. Είναι ο κύριος Λιάκος Βαγγέλης, κάπου εκεί στο βάθος, με το καλό σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και τη βοήθειά σας. Αν έχω ξεχάσει κάποιον κύριο, κάποια κυρία, κάποιο σύλλογο, παρακαλώ να το πείτε τώρα να το αναφέρουμε. Και να μην σας κουράσω άλλα λοιπόν. Σήμερα βραδιά είναι αφιερωμένη στη γυναίκα. Και εμείς τη γιορτάζουμε για να τονίσουμε τον συναγωνιστή στη σκητραδρομία της ζωής. Η γυναίκα είναι ταυτόσιμη στην πράξη με τη λέξη μάχη. Στην πρώτη γραμμή για ισότητα, αξιοπρέπεια και δικαιοσύνη σε κάθε έκβαση της ζωής. Ό,τι έχουμε λοιπόν να πούμε για αυτόν τον αγώνα, θα σας τα πει σήμερα η θεατρική μας παράσταση. Θα μου επιτρέψετε όμως ένα πολύ μικρό πρόλογο που θεωρούμε ότι είναι απαραίτητος για το Σύλλογο. Αν η πεμπτουσία αποτελεί το αόρατο πέμπτο στοιχείο του σύμπαντος, τότε και ο πολιτισμός αποτελεί την πεμπτουσία του εθελοντισμού και το αντίθετο. Γι' αυτό και θεωρείται και δείκτης πολιτισμού σε πάρα πολλές χώρες. Αυτό είναι απάντηση στη στενή και με όρια άποψη για τον εθελοντισμό. Γιατί μην μου πείτε πως δεν είναι πολιτισμός το καθαρό, προσεγμένο και φροντισμένο περιβάλλον, η ενσυναίσθηση και η φροντίδα για κάθε πράγμα που φέρει στη ζωή, ή η προσφορά στον συνάνθρωπο που ως μέσο αποτελεί ένα ακόμη σπουδαίο εργαλείο για τους κρονιολόγους και τους ψυχολόγους. Μέσα λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο, σύμφωνα με τις αρχές του εθελοντισμού, όπως της ισότητας, της αγάπης και της αλληλεγγύης, και με βοηθό η τέχνη, ο σύλλογος μας κάθε φορά δίνει το πρώτο στίγμα. Επειδή λοιπόν η καλώς εννοούμενη τέχνη δείχνει δρόμους και συμπεριφορές,
θέλουμε να αναφερθούμε δοθείς της ευκαιρίας με δύο λόγια στην πορεία της θεατρικής ομάδας του Συλλόγου. Λειτουργεί από το 2013, έχει παρουσιάσει 10 θεατρικές παραστάσεις, εκ των οποίων η μία μόνο αναφέρεται στον ποιητή μας Γεώργιο Σουρή. Οι άλλες παραστάσεις είναι 4 σε κείμενα Μαρίας Χασιώτη και 5 σε κείμενα Μαρίας Αρβανιτάκη Καρέλου, με σκηνοθέτες τον πολύ αγαπημένο μας κύριο Θοδωρή Ευστρατιάδη και την επίσης αγαπημένη μας κυρία Μαρία Χασιώτη. Όλα είναι παραγωγές του Συλλόγου μας σε κείμενα, σκηνοθεσία, κοστούμια και σκηνικά και θέλω να κάνω ιδιαίτερη αναφορά σε αυτούς που ερμηνεύουν τους ρόλους και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό, γιατί όλοι εμείς οι καθημερινοί άνθρωποι με διάφορα επαγγέλματα προσπαθούμε να αγγίξουμε το θέατρο ως το σπουδαίο θεσμό τέχνης που από την αρχαιότητα διδάσκει τη ζωή. Θέλουμε να ξέρετε ότι προβάλλουμε τις δραστηριότητες μας σαν σύλλογος με σκοπό να σας γνωστοποιήσουμε τις δράσεις μας και να σας προσκαλέσουμε να έρθετε κοντά μας. Ευχαριστούμε τον Δήμο για την κατασκευή της εξέδρας και την παραχώρηση της αίθουσας, καθώς και την πολιτιστική πρωτεύουσα Ελευσής 2023. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε καλή ακρόαση ιδέας. Και από το Σύλλογο Υπηρετών Θρεσίου, ο κύριος Βάσιος. Εγώ τόση ώρα μελετάω ιστορία. Ξέρεις τι είναι το αντικείμενο, αποφέρω το ένθετο που βρήκα στα σκουπίδια. Εσύ όμως, από ό,τι βλέπω, δεν είδες ούτε αυτά τα ρουχαλάκια που σου φέρα, μήπως και τα αλλάξεις και δεν φοράς τα ίδια που φοράς τόσο καιρό. Από τότε που σου έδωσα αυτά τα κόκκινα φυλάδια, που τα μοιράστα στην πλατεία για την ημέρα της γυναίκας. Σε βλέπω πάρα πολύ ήσυχη και σκεπτική. Τι σκέφτεσαι καλύτερα? Ας σου πω τι σκέφτομαι, μαντάμ. Σκέφτομαι πως όλα είναι θέμα φαλού. Και δεν μιλώ με τη στενή έννοια του όρου, έτσι όπως καμαρώνουν οι ιδιοκτήτες του, αλλά μένω στο ρόλο και ό,τι συνεπάγεται από αυτό. Καλά τώρα. Τι θες να μας πεις? Πού το πας? Γιατί το χαμηλώνεις τόσο, Πρεσπεράνσα? Εγώ το χαμηλώνω. Τι λέει? Εγώ το χαμηλώνω. Αυτό ψηλώνει όλο και ψηλότερα. Και με εκνευρίζει τόσο πολύ που μου έρχεται να αλλάξω το α με το ε. Και από φαλός να γίνει φέλος. Και ψήλωσε τόσο πολύ που κατάντησε να γίνει παγκόσμια φαλοκρατική αυτοκρατορία. Μέσω των αιώνων βέβαια, μέχρι και σήμερα. Μάλιστα, κι άμα θέλεις, ας αφαιρέσουμε την περίοδο της μητριέρας. Εσπεράντσα, δεν διαφωνώ.
Όμως, κάτσε λίγο να δούμε τα πράγματα από την αρχή. Αυτό δεν έγινε με παρθένο. Πρέπει να τα δούμε λοιπόν για να λέμε και να καταλαβαίνουμε και τα ίδια. Βέβαια το αντικείμενό μας είναι δύσκολο, έτσι. Είναι μια δύσκολη εξίσωση. Γι' αυτό πρέπει να δώσουμε και στο ακροατήριό μας να καταλάβει τι λέμε. Τέλος. Ας ζητήσουμε συγγνώμη από τους διαφωνούντες. Συγγνώμη ρε παιδιά. Άκου να δεις. Εμείς θα τα πούμε όπως τα ζήσαμε και όπως τα καταλάβουμε. Από εκεί και πέρα το ταμείο στο τέλος. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει? Στο φάλο. Πρόσεξε τώρα τι θα σου πω. Λοιπόν, με προσέχεις. Προσέχω. Ο εγκέφαλος είναι το που συνδέεται με αυτό το μέρος του σώματος, που συνδέεται με όλα τα όργανα του σώματος. Σωστά. Είναι αυτός που αποφασίζει για τα πάντα όλα και δίνει και και είναι, είπαμε, δίνει εντολές και είναι το άπαν στην υπόσταση άνθρωπος. Αλλά μην ξεχνάς. Ναι, μην βιάζεσαι. Δεν βιάζομαι. Εδώ, αγαπητοί, το όργανο δίνει εντολές. Μην ξεχνάς όμως ότι και η γυναίκα έχει την είσοδο και τη μήτρα, έτσι. Ναι, αλλά το φαλό τον θέλουν και οι δύο. Έλα όμως που τον έχει μόνο ο άντρας. Καλά, σκέψεις λέμε τώρα, έτσι, σκέψεις. Λοιπόν, τόση ώρα σκέψεις. Το μάτι θα μου κάνεις. Όχι, λοιπόν, ο άντρας λοιπόν έχει το φαλό και να και η ιεραρχική κλίμακα και να η μετάβαση της εξουσίας των αρσενικών από άντρα σε άντρα μέσα στη γυναίκα, παρακαλώ. Κάτι τέτοια έκανε η φύση. Πολύ πολύπλοκο αυτό. Καταλαβαίνεις, έτσι. Ναι. Και όχι τίποτα άλλο. Τι χρεώνουμε στο θηλυκό γένος. Αυτό θα πει στους χρυσόνικους άνθρωποι, αγαπητοί. Τέλος πάντων, λοιπόν, ας τα αρχίσουμε από την αρχή. Η φύση. Η φύση, αγαπητοί μου, είναι γέννουστη. Έτσι. Τυχαίο. Δεν νομίζω. Η αγάπη, η γέννα, τυχαία είναι όλα αυτά τα πράγματα. Σε παρακαλώ, άστο γιατί πονάει. Και αυτά που μου έλεγες για το Λακάν, τι είναι αυτός, τι είναι αυτό. Αυτός είναι ένας περίφημος Γάλλος ψυχοθεραπευτής, ο Ζαν Λακάν. Ο οποίος ξέρεις τι έλεγε. Ότι η υπεροχή του άνδρα είναι ο φαλός. Και μάλιστα η συμβολική του έννοια επηρεάζει την ψυχολογία. Κατάλαβες? Λοιπόν, ας το χαμηλώσουμε λίγο, να το πιάσουμε πάλι από την αρχή. Η φύση λοιπόν, είπαμε. Είπαμε, είναι γένους θηλυκού. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τους πρωτόψαλτους. Πρωτόπλαστους Εσπεράντσα, σου έχω πει να μάθεις να μιλάς, κορίτσι. Σιγά σιγά που σας χαλάσαμε την καλλιγραφία. Πώς. Λοιπόν, πρωτόπλαστη. Μάλιστα. Αυτή λέει, αυτή έγινε από κάτι μέρη του άντρα, από κάτι πλευρά. Πλευρά. Και δεν είναι τυχαίο είναι αυτό. Και πονηρή τον ξεγέλασε αυτόν, για φαντάσου. Αγαπητοί, η φύση παρότι είναι γένους θηλυκού, εμάς τα θηλυκά μας περιποιείται ιδιαίτερα. Ώστε να δεις και στις άλλες θρησκείες τι γίνεται. Εγώ η Εύα, που το όνομά μου στα εβραϊκά σημαίνει ζωή, μήπως λέω εγώ, σε όλες τις θρησκείες έτσι δεν γίνεται. Μήπως το F που σημαίνει κάτι πολύ καλό κλείνει με το Α το στερητικό που σημαίνει άρνηση και απαγόρευση. Κάτι δεν μου κολλάει όλα αυτά. Βέβαια, γεννήθηκα από το πλευρό του Αδάμ όταν αυτός κοιμόταν και την πρόσφερα λέει χαρά όταν ξύπνησε. Γιατί λέει θα με έχει συντροφιά του.
Αλλά παράλληλα, το α μου θυμίζει ότι στερούμε δύναμης, ευστροφίας, εξυπνάδας, ανωτερότητας. Όλα αυτά τα καλά που είχε ο Αδάμ. Άλλωστε, ο άντρας είναι η κεφαλή της γυναικός. Αυτή δε πρέπει να φέρει κάλυμα στην κεφαλή. Η δε γυνήκα στο βρείτε τον άντρα. Ναι, καλά. Και δεν το καταλαβαίνω, γιατί να γίνω εγώ τα παιδιά με πόνο. Αλλά όχι, πλέον. Δεν θέλω να στερηθώ την εικόνα της ζωής που γίνομαι τροφοδότης της και όχι μόνο. Και γιατί να είμαι εγώ από την πονηριά και να είμαι αυτή που ξεγελάστηκε, που ξεγέλασε, που ξεγελάει. Κόρια που η ανθρωπότητα στερήθηκε τον παράδεισο για χάρη μου. Έτσι έγινε ο πρώτος πειρασμός. Λέει, έχω περιβαλλοντική ενέργεια και απολυτώ συνεχώς τον άντρα. Και αυτός με έχει πρώτο ζητούμενο. Αλλά η συμβίωσή μας είναι μακριά από τη ζάχαρη. Και δεν το καταλαβαίνω, ενώ εγώ έχω τη ζωή, τη δική μου να μου την παίρνουν. Δεν το καταλαβαίνω. Μην εκπλήσεις, γιατί και εγώ η Λίλη, που το όνομά μου προέρχεται από τη Μεσοποταμία, και με λέει μυθικός δαίμονας, νυχτερινός, που σχετίζομαι με τον άνεμο και βλάπτω τα παιδιά. Γιατί κατά τους μυστικούς Εβραίους, με συγχωρείς, αλλά εγώ γεννήθηκα πρώτη, ενώ εσύ δεύτερη από τον Αδάμ. Ενώ εγώ αποτελώ την αρχαία πανεπιστημική όψη με βουλή σεξουαλικότητα και ασύγεια στο πάθος. Εξελίχθηκα σε δαίμονα και βαμπύρ. Γέννησα τους αρσενικούς δαίμονες, ενώ ταυτίστηκα με την ερωτική επιθυμία που μεταξύ μας υπερεύαινε τις ατοχές του Αδάμ. Και άκουσαν. Θέλω λέει με τους αγγέλους να ζευγαρώνω. Γι' αυτό ο Θεός με τιμώρησε και με έκανε φίδι. Καλά σου έκανε. Και εγώ πήγα με τον άρχοντα τους κόρπους και πνίγω και τα αγόρια στον ύπνο τους. Μήπως εγώ στον εγωισμό είχα καλύτερη τύχη. Κανένα σεβασμό. Και επειδή εκεί παλιότερα οι άνθρωποι δρούσαν ευλαβητά τις εντολές της θρησκείας, ο σύζυγος του Θεού Σίβα είχα τρομερή όψη. Και στο πρόσωπο μου συγκεντρώνονταν φοβερές επιθέσεις. Της καλοσύνης, της στοργής, αλλά και της καταστροφής. Και ο Σάλι Κάλλη να συγκεντρώνω την πάλη ανάμεσα στη ζωή και στο θάνατο. Εγώ δεν ήμουν αυτή όταν δεν είχα χρήματα να αγοράσω την κατσίκα που έπταξα στη θεά για να κάνω παιδί, έκοψα τη γλώσσα μου και της την πρόσφερα. Μήπως εγώ δεν ήμουν αυτή που στα 18 μου κάηκα στην πειρά του συζύγου μου ως παράδειγμα τελειότητας. Και έτσι πολλές γυναίκες να ονειρεύονται να πεθάνουν και να ζήσουν με τους συζύγους τους. Παρήγορο που μόνο ο Γάντι υπερασπίστηκε την τιμή και τα δικαιώματά μας. Και όλα αυτά γιατί το κορίτσι δεν υπήρχαν. Ενώ από το αγόρι αυξάνε την περιουσία της οικογένειας από την πρίκα της νύφης. Και πόσα κορίτσια ήταν εύκολο να το πνίξει η μαμή. Με τη συνένεση του πατέρα, χωρίς κανείς να το πάρει χαμπάρι. Να και η παροιμία μας. Όταν μεγαλώνεις κορίτσια, είναι σαν να ποτίζεις τον κήπο του γείτονα. Αμάν την πίκρα. Θα το δούμε. Περίμενε να δεις τι σου έχω εδώ πέρα. Περίμενε εδώ να δεις τι σου έχω. Εφημερής συνοικεσιών. Όριμος κύριος, επιστήμον, ευκατάστατος, ευυπόληπτος, ετών 59, βάλε και 20 από μένα, επιθυμεί γνωριμία με νεαρά, ωραιοτάτη, ετών έως 20. Με ανάλογα προσόντα και ανάλογη οικονομική κατάσταση. Με σοβαρό σκοπό και ό,τι ήθελε προκύψει, παρακαλώ. Έτσι γινότανε τότε. Έχω δυο και έχω χαρά που θα γίνω πεθερά. Έχω πόλη και έχω πίκρα που θα μου γυρεύουν πρίκα. Άμα Μωάμεθ, τι θα πούμε τώρα. Σύμφωνα πάντα με τη θρησκεία, οι άντρες παντρευόντουσαν 4 γυναίκες. Και αυτό δεν ήταν περιοριστικό, αγαπητοί μου. Αν τους γυάλιζε καμιά άλλη, τότε πέταγαν μια από τις πρώτες για να κρατήσουν το νούμερο 4. Ξέρεις πόσες γυναίκες Σπεράντσα παντρεύτηκε ο Μωάμεθ? Πόσες, βρε?
15. Και η τελευταία του μάλιστα ήταν μόλις 9 ετών. Βεβαίως, 9 ετών. Και να σου πω και τ' άλλο. Στο παράδεισο, σύμφωνα με το Κοράνι, πάνε μόνο οι άντρες. Τι λες? Πάνε βέβαια και οι γυναίκες. Αλλά όχι για λογαριασμό τους. Για λογαριασμό μόνο των ανδρών. Αυτό εγώ δεν το ανέχω. Δεν το ανέχω. Δεν μου λες. Να σου πω. Ξέρεις τι είπε μία Μαροκινή από το άλλο μπαγκάκι που είμαστε. Έχεις πάει στο Μαρόκο? Καλά, έχω δώσει μια διάθεση παλιότερα εκεί. Έχεις διαλέξει. Πώς τον έχω δώσει, σε παρακαλώ, Σπεράντσα. Κοίτα, Δύο μεταπτυχιακά. Τι λες, χαρήκαμε. Σιγά τα οά. Δεν μου λες. Εσύ μπορεί να έχεις φάει τις διαλέξεις με το κουτάλι. Αλλά εγώ έχω φάει τις διαλέξεις, έχω φάει τη ζωή με το κουτάλι. Καλά. Αλλά τώρα μην βιάζεσαι, στο ίδιο παγκάκι είμαστε. Όσο δεν φτάνει η αρεσούτα κάτι δεν μας φτάνει. Από εδώ μπιτές, η τραπεζαρία, από εδώ το ποντουάρ της Μαντάμ και εδώ η κρεβατοκάμερα. Λοιπόν, σιωπή, σιλάνς Μαντάμ. Ας όψε το έρωτας, αγαπητή μου κυριφορία που με κατάτησε να πρόσεχες. Λοιπόν, τι λέγαμε στο Μαρόκο, λοιπόν. Όταν μία γυναίκα κυκλοφορήσει, τι, ξέρεις πώς τη λένε? Μαρία. Και αυτό το ξέρω. Βέβαια. Και ξέρεις τι σημαίνει? Γυμνή, παρακαλώ. Άστε να πούμε κι εμείς τίποτα, τε. Λοιπόν, και ξέρεις το Κοράνι και το Ιουδαϊκό Θόρ. Ναι, το ξέρω. Και το Ιουδαϊκό Θόρ. Και όλα τα βιβλία των μεγάλων θρησκειών. Η γυναίκα την έχουν δευτεράτσα. Και πρόσεξε, γιατί λέει, είναι μεταγενέστερη από τον άντρα. Και πρόσεξε, το διαζύγιο λέει για τους άντρες ευκολάκι. Για τις γυναίκες κομματάκι δύσκολο. Άσε αυτή η κοινότητα, η θρησκευτική, η μορμόνη. Έχουμε δει πολλές ταινίες με αυτούς τους μορμόνους, συνέχεια. Και διαλέξεις, άσε μας μωρέγω να σου πω. Αυτοί λοιπόν μπορεί να παντρεύονται 5 με 6 γυναίκες και να κάνουν 15 με 20 παιδιά. Αν εμένα στην Κίνα δεν μου δέναν τα πόδια για να μην κάνω μεγάλα βήματα. Έτσι, χάρη χαριτομενία. Και ο Κομφούκιος δεν μας τα είπε καλύτερα. Οι γυναίκες, λέει, μικροπρεπείς, είναι κουραστικοί άνθρωποι. Εγώ δεν συνάντησα ποτέ μου άνθρωπο που να αγαπάει την αρετή περισσότερο από τις γυναίκες. Τις όμορφες γυναίκες, Γιάννη. Οι γυναίκες, λέει, περνούσαν πολύ ωραία. Τις εκτιμούσαν και τις σεβόντουσαν όλοι. Και τις λατρεύανε, τη γυναίκα, τη λατρεύανε σαν μητέρα θεά και σαν θεά της γονιμότητας. Και τότε, λέει, πρόσεξε να πεις, τότε, μπαμπάδες, μαμάδες και παιδιά ζούσανε όλοι μαζί. Και όλοι μαζί πηγαίνανε στο κυνήγι, παρακαλώ. Ωραίες εποχές, Χρυσή μου, ωραίες εποχές. Και να ξέρεις ότι τότε τα παιδιά έπαιρναν το όνομα της μητέρας. Και ξέρεις γιατί? Γιατί ήταν ο μόνος σίγουρος γονιός. Γεια σου! Ενώ ο άντρας ήταν αμφισβητούμενος. Ακριβώς! Και έτσι έπαιρναν και το όνομα της μητέρας και την περιουσία. Το καλύτερο. Αγαπητοί μου Σπεράντσα, να το πούμε. Με τον αφανισμό της μητριαρχίας γεννήθηκε η ανισότητα με την πατριαρχία. Και να είμαστε Αμαζόνες τώρα, όπως και τότε, και να πέφτε στα χέρια μου ο Ηρακλής. Θα του δείχνα εγώ, θα έπαιρνα το αίμα μου πίσω. Με φαντάζεστε, Αμαζόνα, να περπατάω αρματωμένη και να έχω το σεβασμό από όλους και τη δύναμη. Τότε θα τους έκλεινα όλους αναδρομίτη, να τους πω εγώ πώς πλέκουνε, φεντάνε, μεγαλώνουν παιδιά και βγάζουν και το σκασμό από πάνω.
τίποτα βέβαια δεν εννοώ μητριαρχία ή πατριαρχία. Το δίπολο άσκοπο. Άλλωστε μελέτες έδειξαν ότι σε μακρές περιόδους μητριαρχίας δεν υπήρξαν πόλεμοι. Εν τω μεταξύ, άρχισαν τα γνωστά παιχνίδια, ότι η μητριαρχία λέει τάχα είναι ένας μύθος, μια γυναικεία φαντασίωση. Σκληρότητα των γυναικών κατά των ανδρών. Αν είναι δυνατόν. Αυτά τα λένε οι πατριάρχες, ότι η πατριαρχία είναι μια φυσική κατάσταση. Αλλά θα σου πω κάτι κι αυτό μεταξύ μας. Η μητριαρχία λέει δεν είναι πτυτική ή ελεγκτική, αλλά αρμονική με τη φύση. Λέτε να ήταν γυναίκα και το είπε. Ίσως. Πάντως, μάλλον πρέπει να στέκει ότι οι Αμαζόνες είναι οι ψυχές των γυναικών που πέθαναν στα χέρια των αντρών και βρίσκονται στο παράδεισο για να φυλάνε το αρχαίο κακό θαμμένο κάτω από τη γη. Και τόση ήταν η δύναμή τους που όταν πολεμούσαν έκοβαν το ένα του στήθος για να στερεώνουν τον τόξο του σωστά. Μήπως και αυτό δεν είναι ένδειξη δύναμης, θάρρους και μεγαλείου, ή μήπως όλα είναι μύθος. Κύριε Αλέκο, η συμπλή και η μητροφροσύνη είναι τα καλύτερα στολίδια της γυναίκας και να μένει ήσυχα στο σπίτι ως άλλη Πινελόπη με τον αγκαλιό. Και κοίτα ρε Γιάννη, τότε ήτανε που σκάει η μύτη Ασπασία. Την περίπτωση κι αυτή, για την Ασπασία βέβαια. Και εγώ η Ασπασία τι φταίω, αν ήμουν πανέμορφη, πανέξυπνη, τι είχα και πλούσιο πατέρα. Ο Περικλής σας πρόσεχε, αυτός με διάλεξε για εντέρα. Βέβαια με ήθελε και φουδίας, αλλά εγώ το Περικλή μου διάλεξε. Καλά δεν έκανα. Ναι, γιατί τότε υπήρχαν οι εξής κατηγορίες γυναικών. Οι σύζυγοι ως παιδοποιητικές μηχανές, οι παλακίδες για τα κόρτα, και οι εταίρες μορφωμένες με παιδεία για να μπορούν οι άντρες να κάνουν παρέα μαζί τους και να συνομιλούν. Γιάννη, και για να μην αδικήσουμε την Ασπασία, αυτή διδάσκεται μουσική, χορό, ρητορική και ιστορία. Μπορεί να διατηρούσε υπεροχής, όμως ο πατέρας μου φρόντισε και μορφώθηκα και έγινε ένα σπάνιο κορίτσι. Βλέπετε ότι η μόρφωση ήταν αντρικό προνόμιο. Στη σχολή μου ερχόντουσαν πλούσια κορίτσια για να μορφωθούν, να διδαχθούν από τη χειροκράτησή μας. Βλέπετε ότι σε όλα συμβούλευα το παιδί μου. Τώρα, από πού βγήκε αυτό που λένε, πίσω από έναν ισχυρό άντρα κρύβεται μια γυναίκα, δεν γνωρίζω. Αυτό που γνωρίζω πολύ καλά είναι ότι η εποχή αυτή ονομάστηκε και εποχή της Ασπασίας. Αλλά ας μην διαρρεύσει, ας μην είναι μυστικό, γιατί μπορεί να μην φέρει και πρόστιμο. Γιατί η γυναίκα είναι ένας μύθος που ανθίζει υπό σκιά. Εγώ, η ωραία Ελένη, από τύχη κλέφτηκα. Είχα την προσωπίδα βλέπεις, γι' αυτό ήμουν και τόσο πανέμορφη. Η τύχη μου ήταν αυτή. Δεν ξέρω αν θα πολύ κακή, πάντως από τα μικρά μου με έκλεψε ο ξαδερφός μου. Αργότερα δε, με χαίρεσε ο πεντάχτη μου στη θέση κλήρο. Και μετά από όλα αυτά, μάλλον να διαλέξω σύζυγο. Και εγώ διάλεξα το Μενέλη, το πιο πλούσιο και πιο αφελή. Για τον Πάρη, φταίει η Αφροδίτη και όφελο. Αργότερα δε σε 3, αφού πέθανε ο Πάρης, παντρεύτηκα τον αδερφό του και μετά ήρθε ο Μενέλαιος και με πήρε πίσω. Είδατε το διάλεξα άντρα σωστά. Η γυναίκα μοιάζει σαν τη θάλασσα που σε παρασέβει με τα θέλητρα της για να σε βάλει σε μεγάλες φουρτούνες. Και ξέρετε φίλε Αλέκο, ποιος ρύθμισε όλα αυτά τα κομμενικά. Ο Δίας, με βοηθού την Αφροδίτη. Αυτός ο γαμής. Τι σου τρέχει κορίτσια. Αυτός έδινε το παράδειγμα όποτε και όπου γούσταρε. Έτσι, για να ακολουθούν και ομοίοι του. Ακούτε αυτό που σας λέω εγώ. Μεγάλος γαμίκος. Εγώ είμαι συντάκτη, δεν παίζει καλά, τους πάτησα στο γάλα. Ο
φίλος μου Αριστοφάνη. Αν θέλατε ο αντιπολεμιστής, έγινε ο πρώτος και μεγαλύτερος κοινωνιστής. Εγώ συμβούλευσα να κάνουμε την πρώτη φεμινιστική πρωτοβουλία μου παιδιά και πρότεινα, αφού καψαριστούμε παντού, να κάνουμε τις αδιάφορες, να προετοιμαστούμε φανερά, αλλά να παίρνουμε μαθηματικά. Εδώ που τα λέμε, είχαμε και τους ολίσμους. Για τις πιο επιρρεπείς. Γιατί... Συγγνώμη, αυτό το ολίσμους τι είναι? Τώρα φιλαλέκο θα σκοπιστά στον κόσμο, κινητό έχεις, πάρτο, κουκλαρέ. Εγώ, η Κλεοπάτρα, είχα ελληνική καταγωγή. Παντρεύτηκα και τα δυο αδέλφια μου για τη διατήρηση του θρόνου. Βασίλεψα για πάρα πολλά χρόνια και ονειρεύτηκα να ενώσω δυο υπήρους, από Αλεξάνδρεια και Ρώμη. Αυτό δεν ήταν τυχαίο. Μέσα στη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας περπάτησα την εφηβεία μου και είναι αλήθεια πως μελέτησα τις ζωές των βασιλισσών. Και έμαθα και γνώρισα και έγινα επιστήμονας και λόγια και πολιτικός και φάνηκα αντάξια της επιθυμίας του πατέρα μου να αναλάβω εγώ να κυβερνώ την Αίγυπτο. Και όταν ήρθε αυτή η γλυκόπικρη στιγμή που έχασα τον πατέρα μου και έγινα και βασίλισσα, περπάτησα στην αμμοφύελα της ιστορίας. Ερωτεύτηκα παράφορα, προδόθηκα, πολέμησα, νίκησα και νικήθηκα. Λατρεύτηκα σαν τη θεά Ίσιδα. Έγινα εθνομητέρα και άφησα βαθιά τα χνάρια μου στην ιστορία. Δεν ήμουν μόνο για τον Αντώνιο, ήμουν και για τον Καίσαρα. Μα πάνω απ' όλα ήμουν για το βασίλειό μου και για τα παιδιά μου. Καλό είναι λοιπόν να με θυμούνται για αυτά και όχι μόνο για τα θέλητρά μου. Και το θέμα καλά κρατεί, όπως έλεγαν οι μεγάλοι της εποχής τότε. Όπως ο Πλάτωνας, που θεωρούσε τους άντρες ανώτερους από τις γυναίκες. Ο δε Αριστοτέλης που έλεγε ότι η γυναίκα, ότι ο άντρας είναι στη θέση του αφέντη και η γυναίκα στη θέση του εξαρτημένου. Δυστυχώς. Ναι, αλλά και ο Πυθαγόρας όμως έλεγε ότι δύο αρχές δημιούργησαν τον κόσμο. Η πρώτη το αγαθό, από όπου πηγάζει η τάξη, το φως και ο άντρας. Και η δεύτερη αυτό από όπου προήλθε το σκότος, το χάος και η γυναίκα. Μιλάμε τώρα για την πιο μεγάλη εξίσωση. Συγγνώμη Πυθαγόρα που σε πληρώνω, αλλά έτσι δεν βγαίνει καμία εξίσωση. Καλά δεν είναι Παρακαλώ, ησυχάστε. Κάτι τέτοια βλέπουν οι άντρες και πιάνουν τους χαρακτηρισμούς. Για ηρεμήστε παρακαλώ και να συνεχίσουμε. Εγώ, η Μύδια, έγινα το σύμβολο της αιώνιας τάλης μεταξύ των φίλων. Παρόμοια περίπτωση νομίζω έχουμε και στις μέρες σας. Ο σύζυγός μου, που μου χρωστά τα πάντα, που κάθε θυσία για μένα έκανε προσταγή, με κατέληψε. Με ανήθικο και κόντρα στο δίκαιο τρόπο. Και εγώ, ενώ έχω την αλήθεια με το μέρος μου, γίνομαι παράλογη, καταστροφική, με το υπέρτατο έγκλημα τα παιδιά μου. Άσε στο μεσαίο να ταξιδέψουμε. Πλήθος Μαργαριταριών, εκείνα της ιδεολόγοι του Μεσαίωνα, πώς αμφισβήτησαν αν η γυναίκα έχει ψυχή, επειδή πλάστηκε από μέρος του Αδάμου. Εν τω μεταξύ, σε διάστημα 3 αιώνων, χιλιάδες γυναίκες, ίσως 1 εκατομμύριο, κάηκαν ως μάγισσες, με κύριο επιχείρημα ότι ήταν οι μάγισσες, αλλά έκαναν σεξουαλικά όρια με τον σατανά. Έτσι μας προήλθαν οι ιστορίες. Δεν ξέρει ποτέ κανείς που τελειώνει στις γυναίκες, που τελειώνει ο άγγελος και που αρχίζει ο διάβολος. Κοίτα, να σου πω κάτι, έχεις δίκιο. Βέβαια, ο σκοταδισμός και η μυσαλλοδοξία οδήγησαν σε τρομερά εκκλήματα κατά του γυναικείου φύλου. Έτσι ώστε η Ιερά Εξέταση να μην προλαβαίνει να ρίξει στη μοίρα.
Βέβαια, χωρίς να παραβλέπουμε, Γιάννη μου, ότι παρόλα αυτά, ανάμεσα σε ένα κόσμο γεμάτο από ανδρικές αρετές των υποτών και των ασκητικών μοναχών, η θέση της γυναίκας ήταν κατά τη καλύτερη στην αρχαιότητα. Ναι, αλλά λέγω, ήταν όμως πολύ καταπιεσμένες από αυταρχικούς και βίαιους συζύγους, από τους φεουδάρχες και τη μαθητική εκκλησία και ζούσαν σε συνθήκες απόλυτης δυστυχίας. Παρ' όλα αυτά, λέγω, συναντάμε γυναίκες που διοίκησαν, που κυβέρνησαν υπηκόους και άσκησαν εξουσία. Ναι, να μην ξεχνάμε, βέβαια έγιναν ηγούμενες σε μοναστήρια, όπως η Αγία Χίλτα, η Ελεονόρα της Ακουπασίας, που έγινε δούκισσα, η Αγία Εκατερίνη της Ιένα, η Σαβέλα η πρώτη και η Τεπλιζέν, αυτή, ναι, συγγραφέας, επίσης η Ιωάννα της Λορένης, που οδήγησε το γαλλικό στρατό στον 100η πόλεμο. Εγώ, η Ιωάννα της Λορένης, ήμουν μόλις 19 ετών και με το θάρρος και την πίστη μου άλλαξα την πορεία του πολέμου όταν ηγήθηκα του γαλλικού στρατού και τον οδήγησα σε νίκη. Και παρόλα αυτά εχμαλωτίστηκα και πουλήθηκα στους εχθρούς της πατρίδας μου και καταδικάστηκα σε θάνατο γιατί φορούσα ανδρικά ρούχα. Με έδεσαν σε ένα στήλο πάνω από ξερόκλαδα και έβαλαν φωτιά. Με κάψαν 3 φορές και ό,τι απέμεινε το πέταξα στο Σικουάνο. Το έθιμο του ομαδικού βιασμού. Αυτό. Ναι. Κι αυτό μωρέ το ξέρεις, άσε να πω κι εγώ. Μου τραβάς τα λόγια από το στόμα. Ομαδικός βιασμός παρακαλώ. Και μάλιστα ως πολιτισμική παράδοση. Και ένα έθιμο που χάνεται αιώνες πίσω. Μπορώ να μιλήσω? Μιλήστε, μαντάμ. Λοιπόν, αυτός ήταν ένας ομαδικός βιασμός γυναικών ηθαγενών από λευκούς. Και να ξέρεις ότι το έφεραν οι Ισπανοί κατακτητές στην Αργεντινή και δείχνουν φυσικά ρατσισμό. Μάλιστα. Και όχι μόνο, περιφρόνηση της ζώνης των γυναικών. Και ως τελετουργία και μοίηση. Έτσι δεν γίνεσαι γυναίκα. Και έτσι διαιωνίζεται η κυριαρχία των λευκών στις ζωές των γυναικών. Και διαιωνίστηκε κάτω από τριπλή καταπίεση, αγαπητή Σπερά. Γυναίκες, φτωχές, ηθαγενείς. Ένα κυνήγι ανδρών λευκών με εξουσία, οι οποίοι εντόπιζαν τα θυράματά τους και εν συνεχεία τα βίαζαν. Μάλιστα, μάλιστα. Και με απειλές και φοβέρες προσπαθούσαν να εξασφαλίσουν την εχεμήθεια του, να μην μιλήσουν τάχα. Ένα έγκλημα που ακόμα και σήμερα γίνεται. Φοβερή. Εκεί στο βορρά της Αργεντινής, μωρέ. Ναι. Φοβερή διαστροφή, έτσι. Από άνδρες αξιωματούχους, έτσι, και της δικαιοσύνης. Βεβαίως, δικαστές. Και μάλιστα ως κομμάτι κουλτούρας. Σαφώς. Είμαι η Μύρα Μιγιάννου. Είμαι από το κίνημα ηθαγενών γυναικών. Περιμέναμε 200 χρόνια. Αυτό είναι μια γενοκτονία. Τα κορίτσια ξέρουν ότι μπορεί να βιαστούν και να καταλήξουν ανήλικες μητέρες ή να πεθάνουν από την κακοποίηση και αν επιζήσουν να φέρουν το ανελαίτο τραύμα. Είναι ένα διπλό έγκλημα βιαστή προς το σώμα του παιδιού 7 έως 10 ετών. Τρομακτικά εγκλήματα αόρατα που κληρονομούνται από γενιά σε γενιά με τη συνενοχή του κράτους. Οι ηθαγενείς γυναίκες ζητούν την τιμωρία όλων αυτών και όχι την αποκατάσταση των παιδιών με χρήματα και υποσχέσεις. Μόλις το 2019 η δικαιοσύνη καταδίκασε σε ποινή 17 ετών κάθριξη 6 κατηγορούμενους. Και έτσι η Αργεντινή και ολόκληρος ο κόσμος έμαθε το φρικτό τελετουργικό μιας ομάδας παλιόφιλων που βγήκαν να κυνηγήσουν κορίτσια. Μακάρι να τιμωρηθούν κι άλλοι.
ύστερα το μεσαίωνα διαδέχτηκε αναγέννηση. Αλλά και εδώ τα πράγματα δεν ήταν καλά. Βγήκα στην εργασία, ο μισθός μου μικρότερος από τον ανδρό. Τότε ήταν που άνθησε η γυναικεία μόδα. Κούτες, βελούδα, με τα ξωτά. Ήτανε σημάδια πλούτου και αριστοκρατίας. Και τις μεγαλοαστές, που για να ισορροπήσουν στα πολύ ψηλοτάπουλα παπούτσια τους, είχαν σημαδίες για να τις στηρίζουν. Κατά τα άλλα, καμία διαφορά. Ίδια, όπως το μεσαίωνα. Τα πλούσια κορίτσια μπορούσαν μόνο να μορφωθούν κατοίκων, ενώ όλες μας αποτελούσαμε οικογενειακή περιουσία. Ελάχιστες από εμάς ξεχώρισαν στα γράμματα, στην τέχνη, στην πολιτική, όπως η Ισαβέλα της Καστήλης. Μπορεί να με απεικόνιζαν με το ενηγματικό χαμόγελο της Μόνα Λίζα. Αλλά όλα ήταν μέχρι εκεί. Εγώ η Ελισάβετ ήθελα να αφοσιωθώ στη μελέτη και τη συγγραφή. Δεν μου επέτρεπε να παντρευτώ, ούτε σε μοναστήρι να κλειστώ. Ο σύζυγός μου, ο Μαρτινέγκο, απεφάσισε μετά από παρέλευση 16 μηνών να συνενέσει στο γάμο. Έτσι, το θέμα του γάμου. Και μετά από παρέλευση 16 μηνών, τέλειωσε το γάμο. Και κοίταξα τους τοίχους του σπιτιού μου που ήμουν κλεισμένοι, κοίταξα τα μακριά φορέματα της κλαριάς και τότε ενθυμήθηκα πως είμαι γυναίκα. Έρχονται φίλε Αλέκο οι διαφωτιστές για να μας πούν, σκεπτόμενοι ορθολογικά και επικαλούμενοι την αγγλική επιστήμη, αποφάρθηκαν καταρχήν ότι η γυναίκα είναι λέει, πιο κοντά στη φύση λόγω της αναπαραγωγικής διαδικασίας. Ναι, αλλά ρε Γιάννη, όσο το κάνουμε τώρα είναι υπερβολικά συναισθηματική. Και ως εκ τούτου, Γιάννη, ανίκανη για ορθολογική σκέψη. Βέβαια, μόνο ο Βολτέρος θεωρούσε ότι οι άντρες και οι γυναίκες είναι διανοητικά ίσοι. Ναι, και μάλιστα κορώνει την επικρατούσα άποψη ότι δηλαδή η γυναίκα είναι αβοήθητο πλάσμα και σαν άκουσον διακοσμητικό στοιχείο και ικανό μόνο για τις δουλειές του σπιτιού. Εντάξει, τώρα, όμως παρόλα αυτά, παρέα με τη Γαλλική Επανάσταση, η οποία είχε 3 σπουδαίες αρχές, την αδελφοσύνη, την ισότητα και την ελευθερία. Εδώ είμαι τώρα που σκέφτεται καινούριο φρούτο. Με ταχύτατους ρυθμούς η οικονομική ανάπτυξη, ειδικά στην Ευρώπη που αρχίζει τη βιομηχάνηση και ανάγκη για εργατικά χέρια. Οι γυναίκες για λόγους οικονομικούς βγήκαν από το σπίτι και πέρασαν στη βιομηχανία. Βλέπεις, οι συνθήκες και οι λόγοι οικονομικοί με ανάγκασαν να βγω έξω από το σπίτι και να βρω δουλειά. Ήξερα να υφαίνω και έτσι με πήρα σε υφαντουργείο. Πρώτο καλό. Μετά, όταν οι άντρες έφευγαν στον πόλεμο, εγώ δούλευα. Βλέπεις, έπαιρνα και πολύ λιγότερα χρήματα και ήμουν πολύ πιο κατώτερη από τους άντρες στις βιομηχανίες. Δούλευα από τις 6 το πρωί ως τις 7 το βράδυ, με μόνο 40 λεπτά διάλειμμα. Κι αν δεν επέστρεφα στη θέση μου, μαζί με τους συναδέλφους μου, μας δέναν με λουριά, ως τιμωρία. Τα υπόλοιπα δε κανονικά, σπίτι, παιδιά κλπ. Άρχισα να γίνομαι οικονομικά ανεξάρτητη. Απαραίτητη προϋπόθεση ελευθερίας, βλέπεις, και να αποδεικνύω ότι μπορώ να τα καταφέρω και σε άλλα πράγματα. Ναι, και οι μηχανές διευκόλυναν. Εδώ αρχίζω να γίνομαι κι αλλού, να εκπαιδεύομαι, να διεκδικώ μερίδιο από την εξουσία και σιγά σιγά να συμμετέχω και σε εκλογές. Ξύπνησαν οι σκλάβοι από τον Άκη! Η λαογραφία μου θέλει συμπεριφερμένη, πραγματικό μόνο και πρωταγωνίστρια του παραδοσιακού πολιτισμού. Δεν μπορώ να ξεφύγω από τον κύκλο του χρόνου και τον κύκλο της ζωής, όπως η Δήμητρα και η κόρη της Περσεφόνη. Ένα ακόμη παράδειγμα αρπαγής και βιασμού, χωρίς καν να αγγίζει κανέναν. Ο λαϊκός πολιτισμός είναι απλώς θεατής της συνεχούς πάλης των φίλων. Δεν αναγνωρίζει καμία ευθύνη στο αρσενικό και χρεώνει τον ιερό ρόλο της μητέρας ως μήτρα ζωής.
ενώ η στηρότητα συνδέεται αποκλειστικά με τη γυναίκα και τη θεωρεί κατάρα. Η έλλειψη παιδιών είναι τιμωρία και κατάρα από τον Θεό. Οι Βυζαντινοί με αποκαλούν άκληροι, στήρα, μακούφα, μαρμούρα, βάσκανοι και γι' αυτό είναι αποκλεισμένοι από θρησκευτικές και κοινωνικές εκδηλώσεις. Όλοι οι γονείς είχαν χρέος να κουκουλώσουν τα κορίτσια τους και προς αποφυγή όλο αυτό το ανάθεμα. Θεωρούσαν κρίμα την εγκυμοσύνη όταν γεννιέται κορίτσι. Συχνά συλλέγουν σε γλυκοβότανα. Η Χαδούλα του Παπαδιαμάντη υποτάσσεται στους κοινωνικούς κανόνες που έζησε και αποφάσισε να απαλλάξει γυναικείες υπάρξεις από ίδιες ταλαιπωρίες. Ταξίδεψα στο διάστημα. Έγινα γιατρίνια, εμπόρισα, δασκάλα. Συνδικαλίστηκα και πάλεψα λυσαλέα για τα δικαιώματά μου. Από το 1800 παλεύω με απεργίες, αγώνες και περιπέτειες. Και όλα αυτά πήραν τη μορφή του φεμινιστικού κινήματος που πέρασε διάφορες φάσεις. Πρώτα την απόκτηση των πολιτικών μου δικαιωμάτων. Έπειτα του ρόλου του φίλου μου στην κοινωνία. Οικογένεια, γάμος, εργασιακές διακρίσεις, βία κατά των γυναικών, αμβλώσεις και φροντίδα παιδιών. Πάλεψα. Και στη σημερινή εποχή θα τολμούσα να πω πως το φεμινιστικό κίνημα περνάει ακόμα διάφορες φάσεις και επηρεάζεται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όπως το Facebook, το Twitter, το Instagram και όλα αυτά που επηρεάζουν τις σημερινές φεμινίστρες και τις επιτρέπουν να συνομιλούν και να ανταλλάσσουν απόψεις σε παγκόσμια θέματα, όπως το περιβάλλον, η οικονομική ανισότητα και όλα αυτά που επηρεάζουν δυσανάλογα τις γυναίκες σε όλο τον κόσμο. Εγώ, η έφηβη Σουηδή Γκρέτα, ηγήθηκα της νέας γενιάς των ακτιβιστών και περιβαλλοντικών. Σε ηλικία μόλις 18 ετών, ίδρυσα το νέο κίνημα σχολικής απεργίας για το κλίμα. Δεν μπορούσα να περιμένω. Κάποιοι μπορεί να αφήνουν τα πράγματα να περάσουν. Εγώ όχι. Άρχισα να διαμαρτύρομαι και να απαιτώ δράση. Παραμέρισα τις προσωπικές μου δυσκολίες και δεν φοβήθηκα να εκτεθώ. Και δικαιώθηκα. Στην αρχή με ακολούθησαν σε τοπικό επίπεδο, μετά σε όλο τον κόσμο. Κέρδισα διακρίσεις και την υποψηφιότητα για το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης. Τώρα πια ελπίζω οι ενήλικες να ακολουθήσουν το παράδειγμά μου και τους αγώνες μου, γιατί έχουμε μόνο αυτή την επιλογή πλέον. Στην αρχή βέβαια θέλησα να αντιγράψω τις ανδρικές συμπεριφορές. Πέταξα τα τακούνια, άρχισα να ντύνομαι σαν κι αυτόν, να καπνίζω, να βρίζω, να γίνομαι ίδια σε όλα τα παγάνα. Και στη σκληρότητα ακόμα. Ξέχασα ότι είμαι γυναίκα και ότι θέλω να είμαι ίση και όχι ίδια. Μορφότητα, απέκτησα σεξουαλική ελευθερία, θέση στην πολιτική και στην επιστήμη. Και επιδόθηκα να αποδείξω ότι είμαι πανάξια να τα κάνω όλα. Σπίτι, οικογένεια, εξουσία και γκόμενο. Μάτια η Φράγκα Ράμερ έγραφε και ξανάγραφε και προγενέστερα η Σιμών ντε Μπουβουάρ, η ιέρια του φεμινισμού, κράβγαζε με τα βιβλία της για τη μικρή διαφορά με τις μεγάλες συνέπειες. Μήπως όμως και το άλλο φύλο έχει χάσει την ταυτότητά του, κοινώς τα αυγά και τα πασχάλια, και μήπως οι πιο μορφωμένοι εντός εισαγωγικών έχουν μακρύτερο το χέρι. Και να σκεφτεί κανείς ότι το φιλικό στοιχείο είναι βαθιά ριζωμένο στις ψυχές όλων και είναι οι δεσμοί άρρητοι, είτε ως μάνα, είτε ως ερωτική, είτε οικογενειακή. Κατάφερα να πετάξω από πάνω μου τη θηλιά της πρίκας, που με έσφυγε απελπιστικά από την αρχαιότητα με τα περίφημα πρικοσύμφωνα. Από τα ομηρικά χρόνια, θηλυκό και πρίκα βάδιζαν σφιχταγκαλιασμένα πνίγοντας το ένα το άλλο, με αποκορύφωμα τα πανοπρίκια που αποκαθιστούσαν το ελάττωμα της νύφης. Με τη γέννηση κοριτσιού έπρεπε να φυτέψουν λεύκα στο χωράφι ή Παρίσι, γιατί ο κορμός του δέντρου θα γινόταν στέγη σπιτιού και έπιπλα. Η τιμή, η αγιότητα, σε συνδυασμό με την πρίκα οδηγούσε σε ένα επιτυχημένο προξενιό. Διατιμημένη και αδιατίμητη, προετοίμασε επίδοξους γαμπρούς και αριστοκράτες λεποδίκες, που ροκάνιζαν τις πρίκες και εφάρμοζαν το στρίβιν για το αραβόνος. Μην τον είδατε το Παναγίδι! Η ταυτότητά μου είναι ένα κοινωνικό κατασκεύασμα. Και όταν ο αγώνας δεν είναι συνεχής, μπορεί να χαθούν ετών διεκδικήσεις. Αποκορύφωμα η απόφαση του Αμερικάνικου Ανώτατου Δικαστηρίου που αναστέλει τη συνταγματική προστασία των αμβλώσεων. Η επιτομή του δυτικού πολιτισμένου κόσμου. Και πώς να προστατεύσει τη νεαρή Μαξάμινη που δολοφονήθηκε από την αστυνομία της Ηθικής γιατί δεν φορούσε σωστά το χιτζάπ της.
Βέβαια, με τη συνθήκη της Κωνσταντινούπολης, σύμφωνα με το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, αποφασίζεται η πρόληψη και η αντιμετώπιση κατά της βίας των γυναικών μόλις το 2011, ενώ αποτελεί την πρώτη διεθνή πράξη κατά της βίας των γυναικών. 44 χώρες υπέγραψαν και η Τουρκία αποχώρησε πρόσφατα. Μόλις την 1η Ιουνίου του 2023 προσχώρησε και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αναγνωρίζοντας ότι η βία κατά των γυναικών είναι αδίκημα και ακραία συνέπεια της βαθιάς ριζωμένης ανισότητας μεταξύ των φύλων και πως μία στις 3 γυναίκες έχει δεχτεί σωματική και σεξουαλική κακοποίηση μέχρι τα 15 της. Κατατρέχει το σύγχρονο τρόπο ζωής και συναγωνίζεται ταχύτητες και στις όχθες του σκαλώνουν ρομαντισμοί και συναισθήματα. Μπράβο, να ξέρεις όμως ότι στο σύγχρονο τρόπο ζωής τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως τα βλέπουμε. Προηγείται το σεξ του συναισθήματος. Και αυτές οι πλατφόρμες της κοινωνικής δικτύωσης... Ναι, ξέρω, τα τσάτ και τα τσούτ. Ναι, λειτουργούν σαν άψυχοι προξενήτες. Έτσι, για τα μηνύματα. Τα μηνύματα, χωρίς ηχόχρονο. Ναι, και ταιριάζουν ιδιότητες και προσόντα και φτιάχνουν προφίλ. Έτσι. Τρέχω για όλα. Αλλά ειδικά εμένα με προδίδει πάλι ο χρόνος. Ένα με βάζει μπροστά στο δίλημμα της αγισότητης φύσης. Παιδί πότε, δεν προλαβαίνεις. Η περίοδος νομιμότητας λύγει. Τρέξε, δεν έχεις χρόνο. Από τις επιλογές μου κρίνεται η κατοπίνη μου πορεία. Τι θα με δικαιώσει και τι θα με απογοητεύσει. Η κακά μου σκάβια σε σχέση με τη γυναικεία μου φύση πιέζουν αφάνταστα και είμαι οδηγού σε λάθος επιλογές ή τέτοιες που με εμποδίζουν να μοχθήσω για όσα μόχθησα, να πετύχω για όσα μόχθησα. Είμαι στέλνος στη μέγενη των εξωσωματικών με το αβέβαιο αποτέλεσμα. Στην πορεία, βέβαια, με στείλουν συνέχεια στο τοίχο, σε μια απολογητική θέση, για το πώς και το γιατί. Ενώ εγώ γερνάω μεγαλώνοντας, που δεν απάντησα εγκαίρως στο δίλημμα, καριερίστας ή μητέρα, όταν το βιολογικό μου ρολόι χτυπούσε μέσα στο κεφάλι μου, εκεί, γύρω στα 30. Τώρα τι, ανήπαντρη μητέρα, μονογονεϊκή οικογένεια, όλα αλλάζουν και με βομβαρδίζουν στα παλιά ή στα νέα. Κατά τα άλλα, όλα είναι στη δική μου κρίση και επιλογή. Συγγνώμη, αν σας ρωτούσα σε ποια εποχή θα θέλατε να ζούσατε, τι θα μου απαντούσατε? Θα σου απαντούσα ότι δεν ήθελα να ζήσω την εποχή που με έκαναν σύμβολο της αμαρτίας, της πονηριάς, της αδυναμίας και του παρασκηνίου. Την εποχή που ως καλυπάτηρα ντύθηκα άντρας για να παρακολουθήσω τους Ολυμπιακούς Αγώνες όπου συμμετείχε ο γιος μου. Την εποχή που μετρούσα σαν αριθμός. Την εποχή που δαιμονοποιήθηκα. Την εποχή που με χρησιμοποίησα σε σχέδια καταστροφικά πέρα από τις δυνάμεις μου και πέρα από τη θέλησή μου. Δεν θα ήθελα να είμαι ούτε μέλος του Κοινοβουλίου της Αφρικανικής Ένωσης, ούτε μέλος του ΟΗΕ για να ψηφίσω για την κατάργηση του πανάρχαιου και απάνθρωπου γενετήσιου ακροτηριασμού των εκατομμυρίων γυναικών της Αφρικής και της Ασίας με τις πολύ αρνητικές συνέπειες για τη σεξουαλική, σωματική και ψυχική τους υγεία. Δεν θα ήθελα να ήμουν ανάμεσα στους Παλαιστίνιους καμικάζι, ούτε ανάμεσα στις γυναίκες τρομοκράτες από την Τσετσενία που κατέλαβαν το θέατρο της Μόσχας. Δεν θα ήθελα να γεμίσω τα παιδιά μου στα χαλάσματα στη Γάζα. Δεν θα ήθελα τη Μαρία της Πλένης Πόρτας να την κακοποιήσει ο ζυγός της βοηθώντας χρόνια τις πληγές της. Δεν θα ήθελα να ήμουν υπόρρευμα για αγορά και πώληση στα ράφια τηλεοπτικής διαφήμισης. Δεν θα ήθελα να είμαι σπιταγκαλιασμένη με τα παιδιά μου και να πνίγομαι στους ωκεανούς για βέβαιους παράδεισους. Δεν θα ήθελα να είμαι η γυναίκα του 2004, η
πρώτη Αφρικανή από την Κένια που έλαβε το βραβείο Νόμπελ για την προστασία του περιβάλλοντος και τα δικαιώματα των γυναικών. Δεν θα ήθελα να κόψω τα μαλλιά μου στο κίνημα της Πανδήλας. Δεν θα ήθελα να είμαι το πρόσφορο θύμα, ούτε στην Καμπούλ, ούτε στην Ευρώπη, ούτε στο Αφγανιστάν και να επιστρέψω πάλι μέσα στο σπίτι. Δεν θέλω να είμαι ο μύθος για τη μεγάλη αλήθεια. Όλα αυτά δεν θα ήθελα να συμβούν γιατί δεν ήθελα να υπάρχουν οι προϋποθέσεις για να συμβούν. Και τελικά, μήπως δεν θα ήθελες να είσαι γυναίκα, αλλά άντρας? Θα σου πω εγώ τι ήθελα. Ήθελα ένα κόσμο με κοινωνική δικαιοσύνη που δεν θα τον προσδιορίζει το φύλο. Κι εγώ θέλω έναν κόσμο που άντρες και γυναίκες θα ζουν ίσοι, με αμοιβαίο σεβασμό και αξιοπρέπεια. Που το σεξ δεν θα είναι αιτία εξευτελισμού. Δεν με ενδιαφέρει αν είμαι άντρας ή γυναίκα. Θέλω το μόνο με ενδιαφέρον να είναι ένα ασφαλές περιβάλλον, να μεγαλώσουν τα παιδιά μας και η συντροφικότητα. Να μεγαλώσουν τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας. Τα παιδιά αλλά και σκηνοθέτης. Αν δεν υπήρχε σκηνοθέτης, δεν θα υπήρχαν τα παιδιά. Δεν θα υπήρχαν θεατρικές ομάδες, δεν θα υπήρχε αυτή η δραστηριότητα στην πολιτιστική. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι καταπληκτικό, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μας. Το έργο σήμερα δεν ήταν εύκολο έργο. Το λες και κοινωνικό μανιφέστο, έτσι. Η ιστορία και η θέση της γυναίκας από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Ωστόσο, για να τον αφήνουμε και λίγο, να ξέρετε ότι ετοιμάζουμε ήδη το δεύτερο έργο μας, που είναι κομμωδία αυτή τη φορά, πιο μετά λίγο προς το καλοκαιράκι, το σηκώνει το καλοκαίρι την κομμωδία εξάλλου. Σας περιμένουμε και εκεί με το καλό, όταν με το καλό έρθει η ώρα, θα ενημερωθείτε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε θερμά.